En nu krijgen we de aanloop van Panenka. Meijer op de lijn. Panenka, zachtjes, ja, scoort! Ik dacht dat hij naschoot, maar hij scoort. Είμαστε με το πολύ αγαπημένο μας Φάνη. Μετά από καιρό. Πήγε στο γήπεδο. Πώς αισθάνθηκες γι' αυτό? Εντάξει, είναι συγκλονιστική εμπειρία να παίζεις με αυτά τα παιδιά. Τι να πω. Εσύ θα παρακολουθείς. Εσύ θα παίζεις πολύ. Φυσικά, με έτσι όπως παίζουμε κερδίζουμε, είναι προφανές. Χαρά, Φάνη, παχαρά. Εντάξει, η ομάδα είναι πολύ καλύτερη από πέρσι. Εννοείται, είχα παίξει πέρσι και το ξέρω. Βασικούρα. Και δεν θέλω να πω πολλά, αλλά έχει πολύ μέλλον η ομάδα. Αυτό. Και φυσικά οι οπαδοί. Οι οπαδοί. Οι οπαδοί σήμερα δώσαν τρομερή δύναμη στην ομάδα. Μας ανεβάσαμε σε άλλο επίπεδο. Και τους περιμένουμε και στα επόμενα παιχνίδια.